βάλει κανένα άλλο. Πολύ κοντά και η μάζα του σώματος μας το βγάζει, όπως και οι κινήσεις μας. Όλοι θα πάτε ρε. Ένα βήμα που πάμε ρε παιδιά. Σύμφωνα με τα πορίσματα της Ειδικής Επιτροπής Ηφαιστειακού Κινδύνου, η σεισμική δραστηριότητα που παρατηρείται βορειοανατολικά της Σαντορίνης δεν σχετίζεται με ηφαιστειακή έκρηξη της Νέας Καμένης, η οποία ουσιαστικά στο μυαλό του κόσμου είναι με τη μεγάλη έκρηξη μινωική πριν 3.600 χρόνια, η οποία είχε προκαλέσει ένα τεράστιο τσουνάμι, το οποίο είχε δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα σε όλα τα παράλια της Ανατολικής Μεσογείου. Αυτή τη στιγμή η σεισμική δραστηριότητα δεν είναι μέσα στην καλδέρα της Σαντορίνης, αλλά βόρεια-ανατολικά, κοντά σε ένα μικρό νησάκι το οποίο ονομάζεται Άνυδρος.